Καλώς ήρθατε στο cosme24.gr. Το βίντεο αυτό αφορά όλους εσάς που ενδιαφέρεστε να πραγματοποιήσετε κάποια αγορά μέσω της σελίδας μας και να πληρώσετε το ποσό της παραγγελίας σας μέσω κατάθεσης σε τραπεζικό λογαριασμό. Αυτό που έχετε να κάνετε είναι, αφού καταχωρήσετε την παραγγελία σας και το επιθυμητό προϊόν, πηγαίνετε στους τρόπους πληρωμής, όπου στο κάτω μέρος της σελίδας εμφανίζονται όλες οι συμβατές τράπεζες με τις οποίες συνεργάζεται η εταιρεία μας. Επιλέγετε αυτή που σας βολεύει καλύτερα και καταθέτετε εκεί το ποσό. Σε περίπτωση κατάθεσης του ποσού σε κάποια από τις παραπάνω τράπεζες, θα ήταν συνετό να τηλεφωνήσετε στο κατάστημα για να ενημερώσετε για την κατάθεσή σας. Ευχαριστούμε πολύ.